Πρώτη μέρα του Survivor χθες. Σε ένα συναρπαστικό επεισόδιο, όπου οι μαχητές κέρδισαν τη φωτιά από τους διάσημους σε ένα ομαδικό παιχνίδι, όπου τον τελικό στόχο ανέλαβαν από την πλευρά των μαχητών ο Φάνης Μπολέτσης και για τους διάσημους η Κατερίνα Δαλάκα. Στη συνέχεια είχαμε και το πρώτο αγώνισμα ασυλίας, στο οποίο η ομάδα των διασήμων επικράτησε άνετα των μαχητών με σκορ 10-4. Το τελικό πόντο έφερε η Μαρία Αντωνά, που χάρισε 2 νίκες στους διάσημους, μαζί με τον Σάβα Γκέντζογλου. Ενώ από την πλευρά των μαχητών, η Χρύσα Χατζηγεωργή είχε τη χειρότερη επίδοση, αφού κόστισε στην ομάδα της 2 πόντους. Το βράδυ, στο Συμβούλιο του Νησιού, οι μαχητές κλήθηκαν να ψηφίσουν το πρώτο άτομο για αποχώρηση. Από μία ψήφο πήραν η Χρύσα Χατζηγεωργίου και ο Σταμάτης Ταλαδιανός, 2 ψήφους πήρε η Μαριλίνα Βοκονδίου, ενώ υποψήφια προς αποχώρηση με 6 συνολικά ψήφους βγήκε τελικά η Δώρα Νικολή. Το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας προκάλεσε και τις πρώτες συζητήσεις για ομάδες και κλίκες στο νησί. Με την έναρξη του Survivor ξεκίνησε και το πολυαγαπημένο παιχνίδι Survivor Fantasy που διοργανώνουμε στην ιστοσελίδα μας. Μπες και εσύ, διάλεξε τους αγαπημένους σου παίκτες και καλή τύχη στα αγωνίσματα.